Γεια σας, αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνω στην PHP. Πιστεύω πως είναι το πιο βασικό βίντεο. Θα χρειαστείτε δύο προγράμματα. Το ένα λέγεται Exam και το άλλο λέγεται Notepad C++. Το Notepad++ είναι κάτι σαν το σημειωματάριο. Απλά είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να το χρησιμοποιούμε σε γλώσσες προγραμματισμού όπως είναι η PHP, JavaScript κτλ. Και το XAMPP είναι σαν server ένα πράγμα. Τρέχετε το αρχείο σας. Για παράδειγμα, άμα φτιάξετε ένα αρχείο PHP και προσπαθήσετε να το τρέξετε χωρίς αυτό το πρόγραμμα, απλά θα σας δείξει τον κώδικα που έχετε γράψει. Δεν θα σε εμφανίσει το αποτέλεσμα που θέλετε εσείς. Αυτό το πρόγραμμα κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, πρώτα θα πάμε να κατεβάσουμε το XAMPP. Πηγαίνετε στο Google και γράψτε XAMPP. Πάτε την πρώτη σελίδα. Πηγαίνετε κάτω. Εδώ πέρα είναι για Windows. Και από ό,τι θυμάμαι έχει και για Mac. Τέλος πάντων. Αφού το κατεβάσετε, εγκαταστήστε το. Και ορίστε εδώ πέρα είναι για Windows. Και αφού το έχετε εγκαταστήσει, πηγαίνετε στο Google ξανά και γράψτε Notepad++. Πάτε στην πρώτη σελίδα και απλά πατήστε το μεγάλο κουμπί πράσινο αυτό εδώ πέρα, download, και θα αρχίσει να κατεβαίνει. Δεν περιέχουν τίποτα use, είναι αποδεδειγμένο και το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί χρήστες αυτά τα προγράμματα. Ωραία, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πρώτα ανοίγουμε το XAMPP, πατάμε Start, το πρώτο κουμπί, περιμένουμε να φορτώσει το port. Αν είναι το Skype ανοιχτό ή τίποτα τέτοιο, το XAMPP δεν θα μπορεί να ξεκινήσει αυτές τις υπηρεσίες, αυτές τις δύο πρώτες, που είναι και οι βασικότερες. Οπότε σας προτείνω να το κλείσετε, ορίστε, και ξεκινήσει και τη δεύτερη υπηρεσία, MySQL. Ωραία. Τώρα, αφού έχετε ανοίξει το XAMPP, ανοίξτε και το Notepad++. Δημιουργήστε ένα νέο αρχείο. Αφού έχετε εγκαταστήσει το XAMPP, ξέχασα να σας το πω, θα πάτε στο local disk, στο σκληρό δίσκο σας, και θα δείτε ένα φάκελο που λέγεται XAMPP. Θα τον ανοίξετε. Θα πάτε σε έναν άλλο φάκελο που λέγεται htdocs και μέσα σε αυτό το φάκελο θα βάλετε τα αρχεία σας. Εδώ πέρα θα φτιάξουμε ένα νέο φάκελο. Θα το ονομάσουμε tot για tutorials. Και θα φτιάξουμε, πηγαίνετε τώρα στο Notepad, αποθηκεύστε το αρχείο στο XAMPP htdocs που είναι, μετά tot, και αποθηκεύστε το όπως θέλετε το όνομα, test για παράδειγμα .php. Αυτό το .php πρέπει να το βάλετε αναγκαστικά, αλλιώς το αρχείο σας δεν θα δουλέψει. Αποθηκεύστε το. Λοιπόν, τώρα για να ξεκινήσετε την γλώσσα προγραμματισμού του PHP πρέπει να ξέρετε να ανοίγετε. Οπότε ανοίγετε έτσι PHP και κλείνει έτσι. Αυτό είναι το πιο βασικό, αλλιώς δεν θα δουλέψετε, δεν θα μπορείτε να δουλέψετε. Οπότε ανοίγετε αυτό εδώ πέρα και δουλεύετε μέσα εδώ. Άμα θέλετε για παράδειγμα να κάνετε ένα σχόλιο, να αφήσετε ένα σχόλιο για να βοηθήσετε κάποιον, απλά γράφετε 2 slash και ό,τι θέλετε.
Uh, first tutorial, για παράδειγμα. Και άμα το αποθηκεύσουμε τώρα, πάμε στο Google Chrome. Τώρα για να τρέξετε το XAMPP στον περιηγητή σας, πρέπει να γράψετε localhost slash και τώρα εδώ πέρα γράφετε ή το αρχείο που θέλετε ή το φάκελο που είσαστε, γραμμούλα το αρχείο, τελεία μορφή. Οπότε γράφουμε localhost slash πώς ήτανε, tut slash test.php. Ωραία, εδώ πέρα δεν μας εμφανίζει τίποτα γιατί δεν έχουμε γράψει κανένα κώδικα. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, τώρα θα γράψουμε τώρα echo, που το echo σημαίνει ηχό στα ελληνικά. Δηλαδή ό,τι γράψουμε, τώρα θα ανοίξουμε δύο αυτάκια. Αυτά εδώ πέρα αυτάκια τα έχω μάθει. Ναι, τέλος πάντων. Θα ανοίξετε δύο αυτάκια και μέσα σε αυτά τα αυτάκια καταρχήν πρέπει να αφήσετε κενό εδώ πέρα. Κενό, αυτάκια και ένα ερωτηματικό, που είναι το πιο σημαντικό. Αλλιώς θα σας βγάλει ένα σφάλμα. Μέσα σε αυτά τα αυτάκια γράφετε ό,τι θέλετε. Για παράδειγμα, γεια σας. Το Windows εδώ πέρα που χρησιμοποιώ είναι Windows XP και δεν μπορώ να το γυρίσω στα ελληνικά για κάποιο λόγο. Πρέπει να κατεβάσω στα ελληνικά. Γι' αυτό το γράφω σε English. Συγγνώμη. Ωραία, λοιπόν. Γεια σας. Άμα κάνουμε reload τη σελίδα, βλέπετε γεια σας. Γεια σας. Ωραία, λοιπόν. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο στην PHP. Πιστεύω ότι ήταν εύκολο. Σε περίπτωση που δεν καταλάβετε κάτι ή έχετε κανένα πρόβλημα, κάντε ένα σχόλιο ή στείλτε μήνυμα. Σας ευχαριστώ. Άμα θέλετε και σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε εγγραφή. Αντίο.